Γεια σας φίλοι μου, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να εντοπίσουμε έναν στόχο, δηλαδή με τη γεννήτρια εδάφους και με τη γεννήτρια χεριού. Έτσι, λοιπόν, αυτό το κάνω το βίντεο για ένα συγκεκριμένο άτομο, έτσι. Ευκαιρία εννοώ όμως να ξέρουν και να μάθουν κάποιοι άλλοι, που έχω και άλλους φίλους βέβαια, έτσι, και με έχουν ερωτήσει για το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, οι γεννήτρες είναι αυτές εδώ, οι γεννήτρες DDS ή οποιαδήποτε γεννήτρια που είναι με δύο χερές μπροστά, έτσι, εδώ, που είναι με δύο χερές τηλεσκοπικές, είτε με μονή χερέα, έτσι, το ίδιο πράγμα, απλά υπάρχουν πάρα πολλά γεννήτρες που είναι γεννήτρες συχνοτήτων, έτσι, που δουλεύουμε. Δεν έχει σημασία αν είναι αυτή ή αν είναι άλλη μάρκα. Σημασία είναι ότι η γεννήτρια εδάφους με τη γεννήτρια που δουλεύουμε στο χέρι πρέπει να είναι ίδια, δηλαδή να είναι ίδια κατασκευή, ώστε για να συντονίζεται το ένα με το άλλο. Δηλαδή αυτή εδώ είναι η γεννήτρια εδάφους, έτσι, αυτή είναι η γεννήτρια εδάφους που χτυπάμε με πολλά τα βόλτ και δίνουμε υψηλή τάση στη γη, έτσι, και αυτή εδώ είναι η γεννήτρια χεριού. Πιο πολύ αυτή τη γεννήτρια εγώ τη δουλεύω με βέργης γάμα, αλλά κάποιοι άλλοι δουλεύουν και με μονή γεννήτρια, με μονή χερέα, έτσι. Οπότε αυτά σας τα δείχνω για να ξέρετε, να έχετε μια ιδέα δηλαδή για τι γεννήτρες μιλάμε, έτσι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Όταν όμως η γεννήτρια DDS εδάφους, αυτό που είναι στο έδαφος, έτσι, που βάζουμε τα καλώδια κάτω στη γη, το ένα είναι η γείωση και τα άλλα δύο που είναι υψηλή τάση. Τα απλώνουμε δηλαδή εδώ και το άλλο είναι εδώ. Αυτά τα δύο τα καλώδια βγάζουν 300 βόλτ, έτσι, περίπου. Και αυτό είναι η γείωση, πάλι 300 βόλτ. Λοιπόν, και εδώ είναι η γείωση μικρή, που είναι της γεννήτριας, δηλαδή, που είναι αυτή η γείωση εδώ. Γιατί αυτή είναι η χερέα, αυτή είναι η γείωση της γεννήτρας που πάει κάτω στο έδαφος, έτσι, που πάει εδώ κάτω. Και τα άλλα δύο, εδώ και εδώ, αυτά είναι που μπαίνουν κάτω στη γη και αυτά και απλώνουν τα καλώδια αριστερά-δεξιά. Οπότε, συγγνώμη λίγο, λοιπόν, οπότε, αυτό τι κάναμε τώρα. Εφόσον έχουμε βάλει τη γεννήτρια αυτή, του χεριού δηλαδή, τη γεννήτρια αυτή, τη μικρή τη γεννήτρια, εφόσον έχουμε εντοπίσει ένα στόχο, μόνοι τους, π.χ. μόνοι τους, όταν λέω μόνοι τους, χωρίς αυτό εδώ, πάει και μας δείχνει μια κατεύθυνση εδώ, έτσι. Ότι μας δείχνει εδώ πέρα. Εδώ είναι ο στόχος του κουτί, π.χ. Λοιπόν, αυτό μας δείχνει εδώ. Παίρνουμε μια κατεύθυνση από εδώ και παίρνουμε μια κατεύθυνση πάλι του ίδιου από εδώ. Εντάξει, πάλι αυτή όμως είναι η γεννήτρια DDS, έτσι. Η μικρή πάλι όμως παίρνουμε ένδειξη από εδώ. Κάναμε μια έρευνα, περιστρέφεται, θα δούμε, θα γυρίσει, πάει εδώ π.χ. Κάνουμε το ίδιο όμως, θα αλλάξουμε σημείο από εκεί, θα πάμε εδώ, για να κάνουμε ένα τρίγωνο, σαν βέλος δηλαδή, για να μπορούμε να στοχεύουμε το στόχο. Και έχουμε πάρει μια ένδειξη εδώ. Τι γίνεται μετά? Εφόσον είμαστε κοντά, περίπου στα 50 μέτρα ή 20-30 μέτρα κοντά, τι κάνουμε τώρα?
Η γεννήτρια εδάφους τη βάζουμε κάτω, βάζουμε και τη γύρωση της DDS, ανεβάζουμε και τη γεραία επάνω, έτσι. Βάζουμε και τα καλώδια από εδώ, τα απλώνουμε έτσι και τι κάνουμε μετά. Μπαίνουμε με τη γεννήτρια τη μικρή και θα κάνουμε έναν κύκλο έτσι. Θα έρθουμε γύρω γύρω, θα κάνουμε έναν κύκλο, δηλαδή περίπου 1,5 με 2 μέτρα μακριά. Θα κάνουμε έναν κύκλο με αυτή τη γεννήτρια εδώ, έτσι. Θα κάνουμε έναν κύκλο ή με βέργες γάμα, το ίδιο πράγμα. Είναι απλά να είναι συνδεμένο με τη γεννήτρια DDS για να μπορούμε να συντονίζουν και τα δύο τα μηχανήματα στην ίδια συχνότητα, έτσι. Εφόσον κάνουμε έναν κύκλο εδώ, γύρω, θα δούμε ότι το μηχάνημα μας κλειδώνει εδώ. Όταν είναι με δύο κεραίες, αυτό συνήθως όταν είναι ίσιες οι κεραίες, έτσι, είναι έτσι, αυτό συνήθως θα μας χτυπήσει την πλάτη, θα γυρίσει, θα κάνεις ντάγκ ή αριστερά ή δεξιά, το ίδιο πράγμα. Εδώ. Με το που περνάμε τη γραμμή θα ξανασυνεχίζει να κάθεται ίσιο πάλι, έτσι. Έτσι όμως μπορούμε να καταλάβουμε ότι έχουμε πάρει μια γραμμή. Αυτό δηλαδή. Αν όμως έχουμε τις βέργες γάμα και κάνουμε αυτόν τον κύκλο, θα δείτε ότι εδώ θα κλείνουν οι βέργες. Θα κάνουν αυτό το πράγμα. Ντάγκ, θα κλείνουν οι βέργες εδώ, όταν κάνουμε το κύκλο. Οι βέργες θα κλείνουν. Τι κάνουμε. Μόλις περάσουμε τη γραμμή αυτή, οι βέργες θα ξανανοίξουν πάλι. Σε τέτοια περίπτωση όμως εμείς δεν ξέρουμε πόσο μακριά είναι ο στόχος, έτσι. Δεν ξέρουμε αν είναι 20 ή 30 μέτρα, έτσι. Τι απόσταση θα έχει αυτός ο στόχος που είναι εδώ πέρα, εμείς δεν ξέρουμε. Πες ότι είναι 30 μέτρα. Η απόσταση αυτή εδώ. Εφόσον όμως οι βέργες μας κλείνουν εδώ, τι κάνουμε τώρα. Αν ακολουθήσουμε, δεν θα κάνουμε το γύρω μετά, απλά θα κάνουμε το γύρο λίγο εδώ, με το που θα κλείσουν οι βέργες, θα πάμε δεξιά κανένα μέτρο και θα γυρίσουμε στο έτσι. Και θα δούμε ότι πάλι εδώ θα ξανακλίνουν οι βέργες, έτσι. Θα έρθουμε στο έτσι. Πάλι όμως συνεχίζουμε, κάνουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή θα πάμε σαν φίδι. Έτσι, αυτό το πράγμα θα κάνουμε. Έτσι. Λοιπόν, εφόσον οι βέργες κάναμε ένα σταύρωμα εδώ, έτσι, θα ξαναπάμε πάλι εδώ, πάλι ξανακλίνουν οι βέργες. Ξανακάνουμε πάλι από εδώ, κλείνουν οι βέργες πάλι εδώ. Ξανασυνεχίζουμε, πάλι συνεχίζουμε μέχρι εδώ. Πες τώρα τι γίνεται όταν πάμε στο στόχο πάλι, όμως αυτά θα κλείσουν. Πάλι το ίδιο πράγμα θα κάνουμε. Εφόσον όταν πάμε εδώ και ας πούμε ότι από εδώ έχουμε φύγει από το πεδίο και συνεχίζουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα, έτσι, θα συνεχίζουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Εφόσον ξεκινήσαμε από εδώ και από εδώ περνάμε το στόχο, με το που θα περάσουν το στόχο οι βέργες δεν θα ξανακλείσουν. Εφόσον έχουμε την γεννήτρια ανοιχτή, έτσι, δεν θα κλείσουν εδώ. Δεν κλείνουν οι βέργες εδώ πλέον, γιατί συλλέει ότι φύγατε από το στόχο. Είστε μακριά από το μαγνητικό πεδίο και δεν το ξαναπιάνετε αυτό. Τώρα, τι γίνεται, πώς μπορούμε να το μετρήσουμε αυτόν εδώ το στόχο, σε τι βάθος είναι. Λοιπόν, τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση, θα σας πω με βέργες γάμα, γιατί με το TDS είναι λίγο δύσκολο να το μετρήσετε, με τις βέργες γάμα πώς μπορούμε να το μετρήσουμε αυτόν τον στόχο. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εφόσον όμως πήραμε από τη γεννήτρια εδάφος, έτσι, το DDS, με τη γεραία, έτσι, εφόσον όμως έχουμε πάρει τη γραμμή και έχουμε πάει εδώ πέρα στο στόχο, έτσι, έχουμε πάει εδώ. Τώρα είπαμε, η γεννήτρα, επειδή λαμβάνει σήμα σε ευθεία, εφόσον εμείς έχουμε πλησιάζει, δηλαδή από εδώ μας κλείνουν και δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι κάνουμε τώρα για να μετρήσουμε ακριβώς όμως. Λοιπόν, συνεχίζουμε όμως, θα γυρίσουμε, θα πάμε δηλαδή από εδώ που χάσαμε το σήμα, εδώ που χάνουμε το σήμα, τι κάνουμε τώρα. Ακριβώς εδώ που χάνουμε το σήμα θα κάνουμε 1,5 μέτρο πίσω και θα γυρίσουμε την πλάτη από εδώ που είχαμε τη γραμμή αυτή. Εδώ που έχουμε τη γραμμή αυτή, έτσι, θα τη γυρίσουμε την πλάτη από εδώ, γιατί εδώ το χάσαμε το σήμα. Αυτό εδώ
Τι κάνουμε τώρα? Θα το σβήσουμε το μηχάνημα, θα το σβήσουμε το DDS εδώ, τη γεννήτρια, το DDS. Θα το σβήσουμε και θα χτυπήσουμε μόνο με 300 βόλτ. Δηλαδή, χτυπάμε μόνο με τα δύο καλώδια 300 βόλτ. Όμως τη γεννήτρια δεν θα τη βάλουμε μπρος, έτσι, δεν θα τη βάλουμε μπρος τη γεννήτρια εδώ. Γιατί δεν μπορούμε να μετρήσουμε το στόχο. Άρα χτυπάμε μόνο με 300 βόλτ, χτυπάμε με 300 βόλτ, το αφήνουμε 30 δευτερόλεπτα, συνεχίζουμε όμως να το χτυπάμε. Τότε εδώ που είχαμε πάρει τη γραμμή, εδώ, γιατί πάνω κάτω εδώ χάσαμε το σήμα, έτσι, τώρα δεν ξέρουμε που είναι ακριβώς. Θα χτυπάμε μόνο με 300 βόλτ για να μειώνεται το μαγνητικό πεδίο, έτσι. Και βάζουμε την πλάτη από εδώ που είχαμε πάρει προηγουμένως, εφόσον έχουμε πάει 1,5 μέτρο, και συνεχίζουμε να περπατάμε κατά το στόχο. Εδώ όταν θα κλείσουν οι βέργες, έτσι, πώς να σας τα εξηγήσω τώρα, από την αρχή που κλείνουν οι βέργες, τόσο, όχι τελείως στη μέση, από εδώ που ξεκινάμε και θα αρχίσουν να κλείσουν, π.χ. εδώ, θα κάνουν αυτό εδώ το πράγμα, θα κλείσουν λίγο οι μύτες τους. Όταν πάμε στο κέντρο, οι βέργες θα είναι παράλληλα, να το ξέρετε. Θα έχουν αυτό το σχήμα εδώ. Θα είναι παράλληλα, έτσι. Θα είναι παράλληλα. Όταν όμως ξεκινάτε από εδώ, από το στόχο, αυτές οι βέργες θα έχουν αυτό το σταύρωμα. Δηλαδή, μόλις ξεκινάει να ξεπερνάει λίγο, ας πούμε 5 ή 10 εκατοστά το πολύ, εξαρτάται όμως το μήκος της βέργας, έτσι. Θα περάσει όμως το 1/4, ας το πω έτσι. Εδώ θα είναι π.χ. το νούμερο 1. Το γράφω εδώ, νούμερο 1. Αν όμως πάμε κέντρο, στο στόχο, πάμε εδώ στο νούμερο 2. Όταν βγαίνουμε έξω από το πεδίο εδώ, έτσι, όταν θα βγούμε έξω από το πεδίο εδώ, οι βέργες θα ξανασυνεχίζουν πάλι να κάνουν αυτό το πράγμα εδώ. Θα ξανανοίξουν, δηλαδή θα ξανανοίξουν οι βέργες πάλι σε αυτή τη μορφή εδώ. Με το που περνάμε το 3, ας πούμε, ας πάμε εδώ, αυτές οι βέργες θα ανοίξουν τελείως. Δηλαδή, στο 4, οι βέργες θα είναι σχεδόν έτσι. Σε αυτή τη μορφή, σχεδόν ίσια. Αν πάμε κι άλλο όμως, μπορεί να μας γυρίσουν και πίσω μετά, έτσι. Να κάνουν αυτή τη κίνηση εδώ, έτσι. Να γυρνάμε πίσω. Να ανοίγουν δηλαδή και να πάμε πίσω. Εφόσον έχουμε κάνει τη μέτρηση από εδώ τον 1, το 2 και το 3, έχουμε πάρει, π.χ. αυτή η γραμμή εδώ, το μήκος του αυτό δηλαδή, ας το πούμε, ότι είναι 1,5 μέτρο, 1,50. Εντάξει, εφόσον το έχουμε μετρήσει το έτσι, τι κάνουμε τώρα? Για να το σταυρώσουμε και να είμαστε κέντρο, αυτά εδώ όμως δεν τα σβήνουμε, αυτά χτυπάνε 300 βόλτ, να ξέρετε, μόνο δεν χτυπάμε με γεννήτρα μετά, για να μπορούμε να μετρήσουμε ακριβώς. Λοιπόν, πάμε όμως, θα κάνουμε την ίδια κίνηση όπως την κάναμε έτσι, με πλάτη από το μηχάνημα, θα κάνουμε από εδώ. Το ίδιο πράγμα, στο έτσι δηλαδή. Θα ξεκινήσουμε όμως πάλι από εδώ, να συνεχίζουμε. Μόλις πλησιάζουν οι βέργες και θα κάνουν αυτό το σταύρωμα του κλικ, αρχίζει, όταν πας κέντρο θα κάνουν αυτό εδώ, θα είναι παράλληλα. Μετά όταν θα βγεις θα κάνουν αυτό το άνοιγμα αυτό εδώ. Δηλαδή θα ανοίγουν και μετά θα κάνουν παράλληλα. Μετράμε όμως αυτή την απόσταση εδώ. Εάν όμως η απόσταση είναι 1,50 πάλι, έχουμε μετρήσει και έχουμε κεντράρει, να ξέρετε ότι παράλληλα η βέργη σημαίνει ότι είναι κέντρο. Είσαι κέντρο ακριβώς από το στόχο. Λοιπόν, όταν όμως έχουμε μετρήσει και στο έτσι και στο έτσι, δηλαδή και έτσι και έτσι, έχουμε κάνει 2 φορές την κίνηση και τη μέτρηση αυτή, δεν χρειάζεται να το κάνουμε από τις 4 μεριές, ήδη το έχουμε κάνει αυτό. Λοιπόν, βγάζουμε να αφαιρέσουμε το 1,5, έτσι. Επειδή είναι ίδιο 1,5 επί 1,5, οπότε το βάθος το βγάζουμε
0,75 εκατοστά. Έτσι. Αυτό είναι το βάθος του στόχου. Θα το μειώσετε αυτό, θα το κόψετε και θα το κάνετε μισό. Και αυτό είναι το βάθος. Έτσι. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται. Αυτό δηλαδή έχουμε μετρήσει και είναι ακριβώς. Όμως, σε περίπτωση που θα μετράμε από τη μία μεριά 1,5 και από την άλλη μας βγαίνει 2 μέτρα ή 2,50 το μήκος, δηλαδή από την αρχή στη μέση και στο τέλος, δηλαδή 1, 2, 3, δηλαδή αυτό εδώ η μέτρηση θα μας βγει 2,5 επί 1,5. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι ο στόχος είναι μακρόστενος. Έτσι. Και στο έτσι θα είναι 2,5 π.χ. και στο έτσι θα είναι 1,5. Έτσι. Είναι πιο μικρό. Που σημαίνει ότι ο στόχος είναι μακρόστενος. Θα με πεις τώρα εμείς πώς θα μετρήσουμε τώρα το βάθος αυτό εδώ, το αντικείμενο που είναι μακρόστενο? Τι γίνεται τώρα? Εάν όμως από τη μία μεριά είναι 1,5 και από την άλλη είναι 2,5, θα βάλουμε και αυτό το 2,5 μέτρα, θα βάλουμε το 2,5 μέτρα στο έτσι και θα το κόψουμε στη μέση που βγαίνει 2 ή 20. Και το 75 που είναι, αν π.χ. αυτό είναι 2,5 μέτρα, συγγνώμη, πάει 1,25. Λοιπόν, πάει 1,25. Έτσι. Επί 75 που μας βγάζει το άλλο, πάλι θα το διαρρεέσουμε αυτό, δηλαδή θα το κόψουμε και θα το υπολογίσουμε πάλι στη μέση από αυτό εδώ, που είναι 75 και 1,25 δηλαδή, βγαίνει κοντά 2, που σημαίνει ότι είναι 1 μέτρο βάθος. Έτσι. Αλλά το πολύ είναι από 75 μέχρι στο 1 μέτρο βάθος το πολύ. Αλλά για βάση όμως παίρνουμε το 75, γιατί το μικρότερο, η μέτρηση που κάναμε, η μικρότερη αυτή εδώ, αυτό μας δείχνει καλύτερα, γιατί αυτό εδώ είναι το μήκος του στόχου και αυτό είναι το βάθος του στόχου, έτσι. Έτσι δηλαδή, ότι θα πάρουμε υπόψη μετά, γιατί όταν είναι μακρόστενο μπορεί όμως ο στόχος να είναι από 75 μέχρι στο 1 μέτρο το πολύ. Δηλαδή έτσι είναι. Αν όμως είναι αψώδης, όλες τις μεριές είναι όλο ίδιο, αυτό σημαίνει ότι είναι αυτό το βάθος εδώ. Δηλαδή έτσι μπορούμε να κάνουμε τη μέτρηση για έναν στόχο που είναι θαμμένο με τις βέργες γάμα, έτσι, με αυτές εδώ, που μπορούμε να μετρήσουμε στο περίπου, έτσι, στο περίπου, δεν είναι ακριβώς, μπορεί να παίξει όμως από 5, 10, 15 εκατοστά το πουλί εκεί. Αν κάποιος είναι καλός, θα πέσει 10 εκατοστά. Μετά θα βάλετε τοπικό όμως, έτσι. Έτσι δηλαδή μπορούμε να μετρήσουμε το βάθος του αντικείμενου. Πρώτα θα το εντοπίσουμε το στόχο, έτσι, βάζουμε τη γεννήτρια εδώ, απλώνουμε αυτά εδώ, τα 300 βολτ, τα βάζουμε όμως κάτω, αυτά. Χτυπάς και εδώ με βολτ και με τη γεννήτρια, DDS εδώ, χτυπάμε ταυτόχρονα και συνεχίζουμε να πάρουμε τη γραμμή. Δηλαδή κάνουμε πρώτα έναν κύκλο γύρω-γύρω. Όταν όμως κλείνουν οι βέργες εδώ, αν ξανακλείσουν πάλι εδώ όμως, σημαίνει ότι έχεις και από εδώ μεριά. Έτσι. Άμα ξανακλίνει και από εδώ οι βέργες, έχεις και από εδώ στόχο. Να ξέρετε ότι αυτές είναι οι γραμμές που παίρνουμε από ένα κάθε διαφορετικό στόχο, που βρίσκει η γεννήτρια, που βλέπει γύρω-γύρω. Όμως εμείς θα ακολουθήσουμε το πιο δυνατό σήμα, εκεί που κλείνουν πολύ απότομα οι βέργες, και κάνουμε έναν κύκλο και παίρνουν τη γραμμή. Με το παίρνουν τη γραμμή εδώ, εφόσον κάναμε έναν κύκλο 360 μέρες, εδώ ξαναπάμε πάλι εδώ που κλείνουν οι βέργες στην πρώτη γραμμή. Συνεχίζουμε όμως να κάνουμε σαν το φίδι, μία κίνηση που θα πάμε αριστερά και δεξιά, αριστερά, δεξιά. Έτσι. Θα κάνουμε αυτή τη κίνηση εδώ, μέχρι που να βγαίνουμε εκτός γραμμής. Αν όμως αυτό συνεχίζει και πάει πολλά μέτρα, θα μεταφέρουμε αυτή τη γεννήτρα, την πάμε πιο κοντά για να δούμε εκεί κοντά, να πλησιάζουμε στο στόχο. Πάντως όμως όταν παίρνουν τη γραμμή, καλά είναι αυτές οι βέργες να είναι αριστερά και δεξιά, για να μπορούμε αυτόν τον στόχο εδώ να το έχουμε στο κέντρο, δηλαδή να το έχουμε έτσι. Και όταν πλησιάζουμε κοντά, πάλι όμως καλά θα είναι αυτές οι βέργες να πάνε εδώ. Να μην είναι ακριβώς επάνω στο στόχο, γιατί δεν μπορείς να το μετρήσεις μετά. Έτσι, για να μπορείς να έχεις εσύ
ελεύθερο χώρο για να μπορείς να μπεις με την άλλη γεννήτρια. Έτσι δηλαδή, όταν πλησιάζει κοντά μετά, τι κάνουμε? Σβήνουμε τη γεννήτρια, μόνο τη γεννήτρια DTS, αυτό εδώ που πήραμε το σήμα και τη γραμμή, και πατάμε το κουμπί, δηλαδή πατάμε το κουμπί μόνο με αυτό εδώ, τα 300 volt, αυτό εδώ, αυτό, μόνο τα δύο τα καλώδια αυτά εδώ είναι εδώ, έτσι. Αυτά θα συνεχίζουν δηλαδή να δώσουν τάση κάτω για να χαμηλώσουμε τα μαγνητικά πεδία, ό,τι οποιοδήποτε μέταλλο έχει εκεί στη γη, έτσι. Και αν όμως συνεχίζει να το κρατήσει όμως το μηχάνημα πάλι και εμείς παίρνουμε ένδειξη, αυτό όμως σημαίνει ότι είναι αλήθινο στόχο. Αν στο πετάξει όμως και έχουμε τα δύο τα καλώδια και χτυπάμε 300 volt, σημαίνει ότι αυτό δεν είναι στόχος. Είναι είδωλο, είναι πλαστά σήματα που προέρχονται από τη γη, έτσι. Σας είπα, δηλαδή, πώς μπορείτε δηλαδή να το μετρήσετε αυτό και θα σβήσετε τη γεννήτρια, θα πατάτε μόνο 300 volt και μετά θα γυρίσετε την πλάτη από αυτή τη γραμμή για να κάνετε τη μέτρηση του στόχου από τις δύο μεριές, και στο έτσι και στο έτσι δηλαδή, έτσι. Έτσι δηλαδή μπορούμε να μετρήσουμε ένα στόχο για να πάμε ακριβώς επάνω. Αλλιώς δεν θα πάμε ποτέ όμως, εάν όμως δεν έχουμε τη βοήθεια της γεννήτριας DTS. Αν πάμε όμως και με τις βέργες γάμα και αυτά, κάποιοι πάνε ακριβώς, κάποιοι δεν πάνε. Αυτοί που είναι στην ομάδα αίματος θετική δεν θα πάνε, γιατί είναι πολύ ευαίσθητοι και πιάνουν πολλά πετρώματα και θα έχουν πετάγματα. Ενώ κάποιοι που δεν είναι ευαίσθητο, γιατί αν οι λαβές κάνουν επαφή με τον ανθρώπινο χέρι, αυτά επηρεάζεται το σήμα, μπορεί να κάνει παραμολές, μπορεί να χαλάσει το σήμα ή να σπάει το σήμα, δηλαδή, ή μπορεί να είσαι πολύ ευαίσθητος και εσύ, δηλαδή, και το μηχάνημα παίρνει εντολή και από σένα, δηλαδή παίρνει μια βοήθεια ξεχωριστή. Αν όμως τους έχεις απομονώσει τις χειρολαβές με σφουγγάρια ή οτιδήποτε κάλυμα αυτά, δεν εξαρτάται όμως η βέργα μετά πλέον από τον ανθρώπινο σώμα, εξαρτάται από την ηλεκτρονική συσκευή που παίρνει την εντολή και τη συχνότητα. Έτσι δηλαδή, φίλοι μου, έτσι κάνω εγώ τις μετρήσεις τουλάχιστον και έτσι είχα αποτελέσματα δηλαδή, και δεν έπεσα πολύ έξω, δηλαδή με τη μέτρηση του βάθους περίπου στα 10 εκατοστά, έτσι, κάπου εκεί πέφτω έξω. Δηλαδή άμα δεν βιάζεις και κάνεις σωστή τη μέτρηση θα το πετύχεις. Τώρα άμα βιάζεις και θες να το κάνεις, έτσι φίλοι μου, δηλαδή μπορούμε να μετρήσουμε ένα στόχο με τη γεννήτρια DTS. Αυτή τη γεννήτρια που μπορούμε είτε αυτή είτε με μονές βέργες είτε οποιοδήποτε μορφή αποστατικό που έχετε στα χέρια σας, αλλά αρχίζει να έχει όμως την ίδια συχνότητα με τη γεννήτρια εδάφους για να μην έχουν απόκληση, γιατί όλο το μυστικό αυτό είναι. Εντάξει, αυτά είναι φίλοι μου, οπότε θα τα πούμε και πάλι όμως με άλλα μυστικά της χόμπι μας. Όταν θα έχω ελεύθερο χρόνο κάτι θα δείξω. Εντάξει, σας χαιρετώ, από μένα, γεια σας.